Danai und Hermes spielen Schach. Der König. Ich habe keine Ahnung. Es gefällt mir. Στα γερμανικά, das Verb ist König, γιατί καθορίζει σε ποια πτώση εμφανίζεται το αντικείμενο μιας πρότασης. Τα περισσότερα ρήματα στα γερμανικά είναι μεταβατικά, οπότε απαιτούν αντικείμενο αιτιατικής πτώσης. Υπάρχουν και τα αμετάβατα ρήματα. Όταν τα αμετάβατα ρήματα δεν απαιτούν αντικείμενο, αλλά μπορούν να πάρουν αντικείμενο, τότε εμφανίζεται σε αιτιατική πτώση. Ήδη μάθαμε όμως ότι 4 μετάβατα ρήματα απαιτούν αντικείμενο και το εμφανίζουν σε ονομαστική πτώση. Υπάρχει και μία μικρή κατηγορία αμετάβατων ρημάτων που απαιτούν αντικείμενο, το οποίο εμφανίζεται σε δοτική πτώση. Αυτά τα ρήματα θα μάθουμε σήμερα. Τα ρήματα αυτά θα πρέπει να τα μάθουμε απ' έξω. Πάμε να τα δούμε. Τα ρήματα που συντάσσονται με δοτική πτώση και συναντάμε πιο συχνά είναι Ähneln, μοιάζω, antworten, απαντάω, begegnen, συναντώ, danken, ευχαριστώ, dienen, χρησιμεύω, εξυπηρετώ, drohen, απειλώ, fehlen, λείπω, folgen, ακολουθώ. Το ρήμα gefallen που χρησιμοποίησε ο Ερμής και σημαίνει αρέσω, gehorchen, υπακούω, πειθαρχώ, gehören, ανήκω, genügen, πληρώ, ανταποκρίνομαι, glauben, νομίζω, πιστεύω, gratulieren, συγχαίρω, helfen, βοηθάω, passen, ταιριάζω, μου κάνει, raten, συμβουλεύω ή μαντεύω, schmecken, καταλαβαίνω τη γεύση, πως στα αγγλικά σημαίνει to taste. verzeihen, Συγχωρώ. das Kind ähnelt dem Opa. Το παιδί μοιάζει στον παππού. Antwortet mir. Αυτός απαντάει σε εμένα. Ich begegne einer Frau. Εγώ συναντάω μία γυναίκα. Ich danke dir. Σε ευχαριστώ. Ich danke Ihnen. Σας ευχαριστώ. Ich diene euch. Σας εξυπηρετώ. Droht uns. Αυτός μας απειλεί. Die Wörter fehlen mir. Δεν μου έρχονται οι λέξεις. Der Mann folgt der Frau.
Ο άντρας ακολουθεί τη γυναίκα. Es gefällt ihm. Αυτό αρέσει σε αυτόν. Αυτό του αρέσει. Die Kinder gehorchen ihren Eltern. Τα παιδιά υπακούν στους γονείς τους. Das Buch gehört mir. Το βιβλίο ανήκει σε εμένα. Ich genüge den Anforderungen. Ανταποκρίνομαι στις απαιτήσεις. Ich glaube dir. Σε πιστεύω. Ich glaube Ihnen. Σας πιστεύω. Wir gratulieren dir. Εμείς σου δίνουμε συγχαρητήρια. Er hilft mir. Αυτός βοηθάει εμένα. Die Hose passt mir. Το παντελόνι ταιριάζει σε εμένα. Die Mutter rät der Tochter. Η μητέρα συμβουλεύει την κόρη. Das Essen schmeckt mir. Το φαγητό μου αρέσει. Δηλαδή έχει γεύση. Verzeihen Sie mir. Με συγχωρείτε. Το οριστικό άρθρο στη δοτική είναι dem, der, dem για τον ενικό και den για τον πληθυντικό. Στα ελληνικά θα το μεταφράζαμε ως στον, στην, στον για τον ενικό και στους, στις, στα για τον πληθυντικό. Για να ρωτήσουμε για το αντικείμενο που βρίσκεται σε δοτική πτώση, ρωτάμε με την ερωτηματική λεξούλα wem, σε ποιον, wem gehört das Buch, σε ποιον ανήκει το βιβλίο. Das Buch gehört dem Vater. Το βιβλίο ανήκει στον πατέρα. Das Buch gehört der Mutter. Το βιβλίο ανήκει στη μητέρα. Das Buch gehört dem Kind. Το βιβλίο ανήκει στο παιδί. Das Buch gehört den Eltern. Το βιβλίο ανήκει στους γονείς. Προσοχή! Η ελληνική μετάφραση δεν μπορεί να αποδοθεί σε όλα τα ρήματα ως στον, στην, στο, στις. Σε πολλά από τα ρήματα που συντάσσονται με δοτική στα γερμανικά, στα ελληνικά χρησιμοποιούμε τη Αττική. Για τον λόγο αυτόν, όταν στο γραπτό ή προφορικό λόγο θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο από τα ρήματα που είδαμε μόλις, πρέπει να τα συντάσσουμε με δοτική, ανεξαρτήτως της πτώσης που χρησιμοποιούμε στα ελληνικά, αφού δεν έχουμε δοτική. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελούν τα ρήματα helfen, βοηθάω, και folgen, ακολουθώ. Wem hilfst du? Ποιον βοηθάς? Ich helfe dem Mann. Βοηθάω άντρα. Wem folgst du? Ποιον ακολουθείς? Ich folge der Frau. Ακολουθώ τη γυναίκα. Το αόριστο άρθρο στη δοτική είναι einem, einer, einem για τον ενικό και για τον πληθυντικό δεν υπάρχει άρθρο. Στα ελληνικά, για μερικά ρήματα θα μεταφράζαμε το αόριστο άρθρο ως
σε έναν, σε μία, σε ένα. Και όπως είδαμε, στα ελληνικά, σε μερικά ρήματα χρησιμοποιούμε την αιτιατική. Wem begegnest du? Ποιον συναντάς? Ich begegne einem Mann. Εγώ συναντάω έναν άντρα. Ich begegne einer Frau. Εγώ συναντάω μία γυναίκα. Ich begegne einem Mädchen. Εγώ συναντάω ένα κορίτσι. Ich begegne Freunde. Εγώ συναντάω φίλους. Όταν θέλουμε να δηλώσουμε άρνηση σε ένα ουσιαστικό με αόριστο ή κανένα άρθρο, χρησιμοποιούμε το αρνητικό άρθρο keinem, keiner, keinem για τον ενικό και keinen για τον πληθυντικό. Στα ελληνικά θα το μεταφράζαμε για μερικά ρήματα ως σε κανέναν, σε καμία, σε κανένα, ενώ για άλλα με αιτιατική. Wem glaubst du? Σε ποιον πιστεύεις ή ποιον πιστεύεις? Ich glaube keinem Mann. Δεν πιστεύω κανέναν άντρα. Ich glaube keiner Frau. Δεν πιστεύω καμία γυναίκα. Ich glaube keinem Märchen. Δεν πιστεύω κανένα παραμύθι. Ich glaube keinen Männer. Δεν πιστεύω τους άντρες. Η κτητική αντωνυμία στη δοτική είναι meinem, meiner, meinem για τον ενικό και meinen για τον πληθυντικό. Στα ελληνικά θα τη μεταφράζαμε για κάποια ρήματα ως στον πατέρα μου, στη μητέρα μου, στο παιδί μου, στους γονείς μου. Wem ähnelst du? Σε ποιον μοιάζεις? Ich ähnele meinem Vater. Μοιάζω στον πατέρα μου. Ich ähnele meiner Mutter. Μοιάζω στη μητέρα μου. Ich ähnele meinem Kind. Μοιάζω στο παιδί μου. Ich ähnele meinen Eltern. Μοιάζω στους γονείς μου. Χρησιμοποιώντας τα ουσιαστικά που ήδη έχουν μάθει, ο Ερμής και η Δανάη θέλουν να φτιάξουν έναν συγκεντρωτικό πίνακα με όλα τα συνοδευτικά ενός ουσιαστικού στη δοτική πτώση. Θέλεις να τους βοηθήσεις? Τώρα που συγκεντρώσαν όλα τα συνοδευτικά ενός ουσιαστικού σε δοτική πτώση, θα μπορέσουν να μεταφράσουν άραγε τις παρακάτω προτάσεις. Τέλεια, Ερμή. Τώρα ξέρουμε σε ποια πτώση πρέπει να βάζουμε τα ουσιαστικά. Όταν ένα ουσιαστικό βρίσκεται στη θέση του υποκειμένου, χρησιμοποιούμε την ονομαστική πτώση. Όταν ένα ουσιαστικό βρίσκεται στη θέση του αντικειμένου, τότε πρέπει να προσέξουμε ποιο ρήμα έχουμε στην πρόταση. Όταν το ρήμα είναι μεταβατικό ή μπορεί να πάρει συμπλήρωμα αιτιατικής, τότε το ουσιαστικό το εμφανίζουμε σε αιτιατική πτώση. Όταν όμως το ρήμα
ανήκει στην κατηγορία των αμετάβατων ρημάτων που απαιτούν συμπλήρωμα δοτικής, τότε το ουσιαστικό το εμφανίζουμε σε δοτική πτώση. Κατά την επικοινωνία μας, χρησιμοποιούμε τις προσωπικές αντωνυμίες για να αποφύγουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα ουσιαστικό ή ένα πρόσωπο που ήδη έχουμε χρησιμοποιήσει ή που έχουμε ήδη αναφέρει. Ανάλογα με την πτώση που βρίσκεται το ουσιαστικό ή το πρόσωπο σε μία πρόταση, χρησιμοποιούμε την προσωπική αντωνυμία ονομαστικής, αιτιατικής ή δοτικής πτώσης. Έτσι στην πρόταση «Εμείς antwortet dem Lehrer», για να αποφύγουμε τη διπλή χρήση του ουσιαστικού δάσκαλος, ποια προσωπική αντωνυμία θα χρησιμοποιήσεις? Ο δάσκαλος ρωτάει τους μαθητές και ο Ερμής απαντάει σε αυτόν, δηλαδή στον δάσκαλο. Der Lehrer fragt die Schüler. Εμείς antwortet ihm. Για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε μία προσωπική αντωνυμία, πρέπει το ουσιαστικό ή το πρόσωπο να το έχουμε χρησιμοποιήσει πιο πριν, γιατί αλλιώς τι θα καταλάβουμε αν δούμε πρώτη φορά την πρόταση «Er fragt sie», «Er antwortet ihm». Όταν διαβάζουμε ένα κείμενο και βλέπουμε προσωπικές αντωνυμίες, μπορούμε να ανατρέξουμε στα προηγούμενα και να δούμε σε ποιο ουσιαστικό αναφέρεται η προσωπική αντωνυμία. Μπορείς να μεταφράσεις αυτό το κείμενο? Για να δούμε αν μπορείς να μεταφράσεις και αυτές τις προτάσεις. Hallo Niki, wie geht es dir? Danke, es geht mir gut. Und dir? Auch gut. Η ερώτηση «Wie geht es dir» σε ελεύθερη ελληνική μετάφραση σημαίνει «Τι κάνεις?» Φυσικά, η καταλέξη μετάφραση δεν είναι αυτή, αφού έχουμε μάθει ότι το ρήμα machen σημαίνει κάνω. Όμως το ρήμα machen υποδηλώνει ότι πραγματικά κάνω κάτι, δηλαδή ότι ασχολούμαι με κάτι. Επίσης, η ερωτηματική λέξη τι στα γερμανικά είναι was. Wie σημαίνει πώς. Οπότε καλύτερη μετάφραση θα ήταν πώς είσαι. Όμως το ρήμα είμαι στα γερμανικά είναι sein. Έτσι, αν θέλουμε να αποδώσουμε καλύτερα τι σημαίνει η έκφραση «Wie geht es dir», θα λέγαμε «Πώς πάνε τα πράγματα σε εσένα?» Όμως η ονομαστική τα πράγματα και εκφράζεται με την ουδέτερη προσωπική αντωνυμία «es». Έτσι θα μπορούσαμε να πούμε πώς πάει το πράγμα σε εσένα ή απλά πώς πάει αυτό σε σένα. Βλέπουμε λοιπόν ότι πολλές φορές η καταλέξη μετάφραση δεν είναι σωστή, αλλά πρέπει να μεταφράζουμε κάτι όπως λέγεται στη γλώσσα του και όχι να προσπαθούμε να μεταφράσουμε αυτό λεξί, λέξεις και εκφράσεις από τα ελληνικά στα γερμανικά. Έτσι η ερώτηση «Τι κάνεις?» «Πώς είσαι?» στα
στα γερμανικά είναι Wie geht es dir? Η απάντηση «Είμαι καλά» στα γερμανικά είναι Mir geht es gut. Μια άλλη διαφορά είναι ότι η απάντηση «καλά ευχαριστώ» στα γερμανικά είναι «ευχαριστώ καλά». Άρα πρώτα ευχαριστούμε κάποιον για το ενδιαφέρον του και μετά του δίνουμε την απάντησή μας. Danke, es geht mir gut. Und dir? Και εσύ? Auch gut. Επίσης καλά. Πώς θα ρωτάγαμε κάποιον τι κάνετε, χρησιμοποιώντας τον πληθυντικό ευγενίας? Wie geht es Ihnen? Και πώς θα ρωτάγαμε και εσείς? Und Ihnen? Μια άλλη έκφραση που χρησιμοποιεί τη δοτική και δεν μπορούμε να τη μεταφράσουμε λέξη προς λέξη από τα ελληνικά στα γερμανικά είναι η δήλωση «κρυώνω». Στα γερμανικά λέμε «Es ist mir kalt». Η αυτολεξή μετάφραση θα ήταν «είναι κρύο σε εμένα». Και εδώ βλέπουμε ότι η μετάφραση λέξη προς λέξη δεν είναι σωστή. Πρέπει να χρησιμοποιούμε τις εκφράσεις της γλώσσας και όχι τις μεταφράσεις από μία άλλη γλώσσα. Έτσι λέμε στα ελληνικά «κρυώνω», ενώ στα γερμανικά λέμε «Es ist mir kalt». Στα ελληνικά λέμε «ζεσταίνομαι», ενώ στα γερμανικά λέμε «Es ist mir warm». Es tut mir weh. Σημαίνει απλά πονάω. Σε ακριβή μετάφραση θα λέγαμε κάνει πόνο σε εμένα. Το ρήμα tut είναι το τρίτο ενικό πρόσωπο του ανώμαλου ρήματος tun, που σημαίνει και αυτό κάνω. Ich tu ή ich tue, du tust, sie es tut, wir tun, ihr tut, sie tun. Das weh είναι ο πόνος, αλλά στην έκφραση αυτή χρησιμοποιείται ως επίρρημα και όχι ως ουσιαστικό, γι' αυτό γράφεται με μικρό και όχι με κεφαλαίο γράμμα. Υπάρχει λογική, δεν υπάρχει, πονάω στα γερμανικά είναι es tut mir weh. Για να ρωτήσουμε τι σε πονάει, ρωτάμε was tut dir weh? Mein Bauch tut weh. Η κοιλιά μου πονάει. Mein Kopf tut weh. Το κεφάλι μου πονάει. Mein Knie tut weh. Το γόνατό μου πονάει. Mein Ellbogen tut weh. Ο αγκώνας μου πονάει. Σήμερα η Δανάη και ο Ερμής μάθαμε ότι η δοτική πτώση χρησιμοποιείται για να δηλώσει το αντικείμενο μιας μικρής ομάδας αμετάβατων ρημάτων. Τα ρήματα που συναντάμε πιο συχνά είναι τα εξής. Helfen, gratulieren, gehören, danken, folgen, glauben, passen, schmecken. Επίσης, υπάρχουν και κάποιες ιδιωματικές εκφράσεις που χρησιμοποιούν δοτική όπως Es geht mir gut, Es ist mir kalt, Es tut mir weh. Τις εκφράσεις αυτές πρέπει να τις μάθουμε και να τις χρησιμοποιούμε όπως είναι δομημένες στα γερμανικά, χωρίς να προσπαθούμε να μεταφράσουμε λέξη προς λέξη από τα ελληνικά. Μερικές φορές η ακριβής μετάφραση είναι εφικτή, αλλά όχι πάντα. Αυτό ήταν το μάθημα για σήμερα, παιδιά. Ραντεβού στο επόμενο μάθημα.